Κλόντιαν Ντούρο απέναντι από τον Νέγκρι. Αλβανός απέναντι από τον Νέγκρι, το πλασέ, η μπάλα γκολ. 2-1 επανάληψη όμως υποδεικνύει ο διαιτητής, καθώς μπήκανε ποδοσφαιριστές και των δύο ομάδων μέσα στην μεγάλη περιοχή. Και πάλι ο Αλβανός απέναντι από τον Νέγκρι. Ο Κλόντιαν Ντούρο παίρνει λίγα μέτρα φορά. Εκτελεί γκολ, 2-1 για την Ομόνοια με την εκτέλεση πέναλτι του Κλόντιαν Ντούρο 10 λεπτά πριν από τη λήξη του 90 λεπτού. Πάνω τον Οκά. Ο Κάς για τον Ντούρο μέσα στη μεγάλη περιοχή. Το σούτ, η μπάλα, γκολ, 3-1. Κάπου εδώ το παιχνίδι τελειώνει. 3-1 και η Ομόνοια πρωταθλήτρια χειμώνα με το γκολ από τον Κλόντιαν Ντούρο. Τη χρυσή αλλαγή του Νεντίν Τούτιτς. Θυμίζουμε ότι ο Κλόντιαν Ντούρο έδωσε το προβάδισμα με την εκτέλεση πέναλτι. Και τώρα με τη συμπλήρωση των 90 ουσιαστικά σφραγίζει την νίκη της Ομόνοιας με το εκπληκτικό γκολ το οποίο πετυχαίνει. Εκτελείται το φάουλ, κεφαλιά, γκολ, 4-1 το γκολ από τον Ντούρο και πάλι ήταν η σέντρα από τον Αλονεύτη. Ο Κλόντιαν Ντούρο με κεφαλιά κάνει το 4-1, απίστευτη εξέλιξη στο τρίτο λεπτό του χρόνου των καθυστερήσεων. Ο Κλόντιαν Ντούρο βάζει τη δική του σφραγίδα στην εξέλιξη.